Radio Mav. Ακολουθεί η εκπομπή «Όταν οι αρμενιστές συζητούν». Γεια σας. Γεια σας και πάλι. Γεια σας. Θα συνεχίσουμε το θέμα του ΝΑΤΟ. Θα συνεχίσουμε και το ίδιο θέμα, διαβάζοντας διαβάζοντας ένα δημοσίευμα που σε μια κυριακάτικη εφημερίδα είχε κάποια στοιχεία τα οποία διαβάζοντάς τα όχι μόνο ανατρίχιασα, αλλά ένιωσα τόσο βίαιος απέναντι σε αυτούς που κυριάρχουν, που δεν μπορεί να νιώσει διαφορετικά όσον αφορά το θέμα της Συρίας και των εχθροπραξιών και της επέμβασης που έγινε. Στοιχεία τα οποία αναδεικνύουν κάτι νούμερα φοβερά. 1 στους 10 Σύριους είναι νεκρός αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρουμε πόσοι είναι αυτοί
που παραμένουν οι μη νεκροί, αυτό δεν το ξέρουμε, 11 εκατομμύρια Σύριοι είναι είτε φυγάδες είτε εσωτερικοί διωκόμενοι. Το 85% του πληθυσμού έχει ξεπεράσει τα όρια της φτώχειας. Και ένα 60 με 70% από ό,τι λέει το δημοσίευμα είναι αυτή τη στιγμή άνεργο. Καταλαβαίνουμε δηλαδή ότι αυτά τα στοιχεία που αντικατοπτρίζουν μια πραγματικότητα η οποία είναι καθαρά εχθρική στον λαό το Συριακό, φτάνουν στο σημείο να πούμε ότι αυτή τη στιγμή αυτή η ιερή συμμαχία των τρομοκρατών που επεμβαίνει για να σώσει, υποτίθεται, όλη αυτή την κατάσταση, έχουν διαλύσει στην κυριολεξία του Συριακού λαού. Έχουν συντρίψει, έχουν δολοφονήσει, έχουν δηλαδή εγκληματίσει για πολλά χρόνια. Και εκτιμώντας όλο αυτό το γεγονός, δηλαδή πραγματικά ανατρέχιασα και λέω τι κάνουμε σήμερα. Παρακολουθούμε αυτή την κατάσταση να εξελίσσεται μέσα στα μάτια μας, βλέποντας εικόνες, ας πούμε, μέσα από την τηλεόραση για τις χιλιάδες των μεταναστών που περνάνε από τα δικά μας σύνορα ή με την υποτίθεται που μπήκε το ΝΑΤΟ για να διαφυλάξει και να ισορροπήσει τα πράγματα, μπήκε για άλλους λόγους, αλλά αυτή ήταν η θεωρητική τους αιτιολογία. Τι κάνουμε, πού πάμε και πώς εμείς δεχόμαστε σαν λαός μια συγκεκριμένη κατάσταση και τι πρέπει να κάνουμε. Είναι πραγματικά πάρα πολύ σοβαρό το θέμα. Είναι τόσο σοβαρό που τους έχει ξεφύγει πια αμυνά, έχει φύγει από κάθε έλεγχο και πολλαπλασιάζεται με γεωμετρική πρόοδο μέρα με την ημέρα. Είναι συγκλονιστικά τα νούμερα που λες, συγκλονιστικά, και καταλαβαίνεις κάθε μέρα που περνάει πόσο πολύ αυξάνεται αυτός ο αριθμός. Το τι κάνουμε εμείς σαν λαός, προς το παρόν δεν μπορώ να πω ότι κάνουμε πολλά πράγματα. Κραυγές ακούω δεξιά και αριστερά ότι θα γίνουμε, έχω ακούσει ακόμα και μια απικία πια μουσουλμάνων. Άκουσα σήμερα το καινούριο ανέκδοτο από συμπολίτες, συμπατριώτες, Ελληνάρες. Δεν ξέρω. Εχθές έβλεπα ένα ντοκιμαντέρ στην Νετρία που είχε για την Ιδωμένη και μίλαγε μια ομάδα υποστηρικτών των προσφύγων, αυτοί που βοηθούν τέλος πάντων, κάτοικοι εκεί των χωριών, και εκείνο που μου έκανε εντύπωση ήταν η παραπληροφόρηση, ας πούμε, που υπάρχει ειδικά από τον απέναντι λαό, από τα Σκόπια, ότι προσπαθούν να περάσουν το μήνυμα ότι δεν δέχονται βοήθεια οι πρόσφυγες, γιατί αυτό που τους προσφέρουν είναι από τον Ερυθρό Σταυρό και έχει πάνω το Σταυρό, και επειδή έχει το Σταυρό και αυτοί είναι μουσουλμάνοι, δηλαδή είναι γελίο, οι άνθρωποι πεινάνε, πεθαίνουν, τα παιδάκια δεν έχουν να φάνε και οι άλλοι λένε ότι εμείς τους δίνουμε βοήθεια, αλλά αυτοί δεν τη δέχονται επειδή έχει το σήμα του Ερυθρού Σταυρού, ας πούμε, πάνω είναι ο Σταυρός και δεν το πιάνουν καν στα χέρια τους. Και λέγανε, ας πούμε, οι άνθρωποι ότι και εμείς τα ίδια πράγματα τους δίνουμε, αλλά τα παίρνουν από εμάς. Από αυτούς δεν τα παίρνουν, γιατί μόλις τους τα δίνουν, τους πλακώνουν και στο ξύλο. Πέφτει άγριο ξύλο δηλαδή. Τρώνε πολύ ξύλο. Και ξύλο και βιασμούς γυναικών έχω διαβάσει και δεν ξέρω. Δεν κατάλαβα. Δεν δέχονται τη βοήθεια του σαν παραπληροφόρηση. Λένε οι Σκοπιανοί ότι εμείς θέλουμε να τους βοηθήσουμε, τους παρέχουμε τη βοήθεια που δίνει ο Ερυθρός Σταυρός, αλλά αυτοί δεν τα παίρνουν τα πράγματα, δεν τα δέχονται.
προφανώς τα παίρνουν αυτοί. Είναι σαν το δημοσίευμα, σαν αυτή την ανακοίνωση που άκουσα και σήμερα. Έριξε ο ΙΕ, λέει, κάποια βοήθεια υποτίθεται θα τον έδινε στον Συριακό λαό, εκεί που γίνονται οι μάχες, αλλά δυστυχώς η βοήθεια αυτή δεν πήγε, δεν έπεσε κατά λάθος στο Συριακό λαό. Δεν είπε όμως που έπεσε. Πιθανότατα να μην έπεσε και πουθενά, να μην έφτασε καν εκεί. Σήμερα το άκουσα αυτό. Ναι, πιθανότατα να μην έφτασε καν εκεί. Κοίτα να δεις, τα παιχνίδια είναι πολλά. Εχθές που λέω έδειχνε ένα πολύ αναλυτικό ρεπορτάζ από κάποιον κινηματογραφιστή ο οποίος το είχε κάνει εδώ και χρόνια, έχει ξεκινήσει να κάνει αυτό το ρεπορτάζ και να κινηματογραφεί, και η ET3 όπως τη λένε, χρησιμοποίησε εικόνες από το αρχείο του, εικόνες οι οποίες ήταν πέρσι, πρόπερσι, που δεν ήταν τόσο έντονο το πρόβλημα σε εμάς εδώ, δεν το ξέραμε, όμως εκεί υπήρχε. Υπήρχε το πρόβλημα εκεί. Και να σου πω κάτι, και στη Μυτιλήνη μπορεί φέτος ή άντε πέρυσι να έγινε γνωστό ακόμα και σε εμάς, σε αυτό το μέγεθος, αλλά είναι χρόνια που δέχονται πρόσφυγες και σώζουν παιδιά και άμαχους οι ντόπιοι. Ναι, αυτό χτες έδειχνε εικόνες πριν από 4 και 5 χρόνια. Δεν ήταν οι τωρινές εικόνες. Απλά τώρα έγινε γνωστό σε εμάς και στο ευρύτερο έτσι. Γιατί ήρθαν στην Αθήνα, γιατί πήγαν στην πλατεία Βικτόριας, γιατί τους είδε ο κόσμος, έγινε γνωστό. Αυτοί οι άνθρωποι όμως είναι χρόνια που τραβιόνται και υποφέρουν, είναι χρόνια που τους καπηλεύονται, που οι διακινητές έχουν στήσει τέτοιες μηχανές. Σου λέει, ας πούμε, ότι ο διακινητής της πλευράς της Τουρκίας ενημερώνει και λέει έχω φορτώσει αυτούς και έρχονται σε σένα, στην ειδωμένη δηλαδή. Ξέρουνε, τους έχουν δώσει GPS, τους έχουν βάλει το στίγμα ότι θα φύγετε από εδώ, θα κατέβετε στη Μυτιλήνη και θα φτάσετε έτσι εκεί. Έχουν στίγμα, έχουν GPS μαζί τους. Δηλαδή μου λύθηκαν απορίες ακούγοντας αυτό εχθές. Πώς ένας άνθρωπος που έρχεται πρώτη φορά, φεύγει από τη Συρία, ξέρει ακριβώς που θα πάει στο συγκεκριμένο μέρος, που εκεί θα βρει κάποιον να του δώσει 1,5 χιλιάρικο, εκείνη οι τιμές από 1,5 μέχρι 3 χιλιάρικα παίζουν οι τιμές, να τον περάσει τα σύνορα. Έτσι, που εγώ που ζω εδώ δεν το ήξερα. Αυτός ήξερε, γιατί υπάρχει όλο το κύκλωμα. Το κύκλωμα δεν είναι δηλαδή, ο διακινητής δεν είναι μόνο στα απέναντι παράλια, επεκτείνεται σε όλη τη διαδρομή. Βέβαια. Προφανώς, κουβεντιάζοντας για το ΝΑΤΟ, πέσαμε αυτόματα στο προσφυγικό. Είναι τελικά είναι έννοιες. Το ΝΑΤΟ προκαλεί το προσφυγικό, δηλαδή πώς να το αποκόψουμε. Ξέρω, υπάρχει τρόπος να το αποκόψουμε. Μια και κουβεντιάζουμε μόνο για το προσφυγικό, πραγματικά αυτό που πρέπει να δούμε είναι αυτό που προσπαθούν να περάσουν στις κοινωνίες και στην δικιά μας την κοινωνία, αλλά και στους Ευρωπαίους. Το βλέπουμε και από τις δηλώσεις που κάνουν οι Αυστριακοί, οι Νορβηγοί και άλλοι, ότι η Ευρώπη, η χώρα μας, κινδυνεύει από έναν εξισλαμισμό, από διάφορα άλλα. Και βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι δεν αγγίζουν καν τις αιτίες που δημιουργήθηκε το προσφυγικό ζήτημα, και με το μόνο που ασχολούνται είναι το θρήσκευμα αυτών που έρχονται, αν έχουν κάποια κουλτούρα και αν πρέπει να συμπεριφερθούν έτσι ή αλλιώς, και πάνω σε αυτό προπαγανδίζουν μια σειρά σκληρά θέσεων και κυρίως ρατσιστικών θέσεων, και αποκρύπτουν σε όλη αυτή τη μάχη, δηλαδή του εκφοβισμού του λαού, ότι κινδυνεύουμε από ασθένειες, κινδυνεύουμε από το θρησκευμά τους, κινδυνεύουμε από μια άλλη κουλτούρα να μας επηρεάσει. Με όλη αυτή την κουβέντα δημιουργούν φόβο και
στρες στον κόσμο και ταυτόχρονα έτσι αποκρύπτουν και δεν κάνουν καμία κουβέντα για τις αιτίες που δημιουργήθηκε το προσφυγικό. Και είναι μια μεγάλη μάχη να δώσεις για να πεις ότι αυτός ο κόσμος καταρχήν δεν θέλει να μείνει στη χώρα μας, θέλει να φύγει. Άλλες είναι οι αιτίες που μένουν στη χώρα. Τα 600 εκατομμύρια Ευρωπαίοι προφανώς μπορούσαν να απορροφήσουν και 2 και 3 και 4 εκατομμύρια πρόσφυγες. Δεν γίνεται το πρόβλημα. Και τα 3 και 4 εκατομμύρια πρόσφυγες προφανώς δεν μπορούν να αλλάξουν ούτε τον κοινωνικό ιστό, ούτε τη σύνθεση, ούτε οποιαδήποτε άλλη κουλτούρα της Ευρώπης. Κυρίως όμως βλέπουμε ότι στις κουβέντες, στην καθημερινότητα που κάνει ο κόσμος, υπάρχει αυτή η φοβία, την οποία έχουν περάσει για μένα και εμένα, ότι κινδυνεύουμε από αυτούς. Αυτό κάνουν σήμερα στην Αυστρία, αυτό κάνουν στην Πολωνία, αυτό κάνουν στην Ουγγαρία, στο Βέλγιο, στις σκανδιναβικές χώρες που μέχρι πρότινος θεωρούνταν χώρες οι οποίες ήταν ανοιχτές προς άλλες κουλτούρες. Και να σκεφτούμε τώρα κάτι. Το θυμόμαστε το επεισόδιο με τον Νορβηγό, τον νεοναζί, τον φασίστα που πήγε και σκότωσε στο νησάκι τους νεολαίους. Ο Μακελάρης. Αυτός λοιπόν ο κοινός τότε Μακελάρης είχε ήδη άρχιζε να σπέρνει τέτοια ζητήματα ενάντια στους μετανάστες πολύ πριν ξεκινήσει το μεταναστευτικό ρεύμα. Δηλαδή προφανώς την είχαν την εκτίμηση, ετοιμάζανε να εκπαιδεύσουν τις κοινωνίες σε μια τέτοια αρνητική αντιμετώπιση του φαινομένου. Δηλαδή χώρες που είχαν μια αστική δημοκρατία τέλος πάντων ανοιχτή, λειτουργήσαν έτσι σε εποχές διαφορετικές. Να αναζωπηρωθεί ο ψυχρός πόλεμος πάλι. Δεν υπάρχει σήμερα όπως τότε η Σοβιετική Ένωση. Έπρεπε να βρεθεί κάτι άλλο. Αυτή τη στιγμή η μεγάλη απειλή για τη Δύση και γενικότερα για το δικό κόσμο και για τις κοινωνίες αυτές είναι αυτό, το προσφυγικό, ο εξισλαμισμός της Ευρώπης. Έπρεπε να βρεθεί κάτι λοιπόν, να κρατήσει τους λαούς φοβισμένους, υποταγμένους, τις κοινωνίες, τις τοπικές. Και ταυτόχρονα να φτιάξουμε και ένα σύστημα ασφάλειας. Έτσι. Και βέβαια να ξαμολύσουμε και αυτούς που πάντα μας βοηθούν στις δύσκολες καταστάσεις που έχει δείξει η ιστορία, που είναι οι φασίστες, έτσι. Αναλαμβάνουν ρόλο οι φασίστες. Η ιστορία βλέπεις επαναλαμβάνεται. Αυτό δείχνει. Να ακούσουμε λίγο μουσική και να προχωρήσουμε.
Πάντα λοιπόν ψάχνουν να βρουν κάποιον εχθρό. Πάντα κάποιον εχθρό ο οποίος κινδυνεύει, υποτίθεται, κινδυνεύουν οι λαοί, κινδυνεύει ο πολιτισμός μας, κινδυνεύουν όλα. Και ότι δεν κινδυνεύουμε από τους ίδιους. Και το κυρίαρχο δεν είναι μόνο ο φόβος, είναι ότι φτιάχνουν συστήματα ασφαλείας στα οποία θα πέσουν οι ίδιοι οι λαοί μέσα. Δηλαδή είτε σκληραίνουν την καταστολή, είτε φτιάχνουν νόμους που δεν θα σε αφήσουν κάποια στιγμή να αντιδράσεις απέναντι σε χτυπήματα που θα δεχτείς εσύ ο ίδιος. Και νομίζω ότι πάνω εκεί είναι το παιχνίδι όλο. Σαφώς διαμορφώνουν και τις αιτίες βάσει και το επίπεδο των λαών της κάθε εποχής. Σε κάθε εποχή. Αυτή τη στιγμή και πάντα βέβαια το θέμα των ιερών πολέμων, των πόλεμους θρησκειών που κατά καιρούς έχουμε δει και να εξελίσσεται, είναι αυτό που μπορεί και διαμορφώνει και πολιτική σκέψη και επικρατεί μετά το βίο απέναντι στον μουσουλμάνο, απέναντι στον Μωαμεθανό, απέναντι στον οποιοδήποτε μπορεί να σταθεί εμπόδιο. Βρίσκουν και πατάνε στο χαμηλό, μπορούμε να πούμε, επίπεδο της κοινωνίας που κατά καιρούς διαμορφώνεται για τον α ή β λόγο. Αυτό είναι... Στην ουσία δεν υπάρχουν θρησκευτικοί πόλεμοι, έτσι, βασικά πόλεμοι πολιτικοί και οικονομικοί. Ναι, λέει τύπης τώρα, το που πατάνε. Πώς παρουσιάζονται για να μπορούν να συγκαλύψουν και τη δική τους, ας πούμε, επέμβαση που μπορούν να κάνουν στον οποιαδήποτε χώρα. Τα άλλο ψάχνουν. Έτσι. Πάνω σε αυτό τώρα που είπες, μου ήρθε τώρα μία σκέψη. Αυτό που διαβάζαμε, σας το είχα πει πριν από 2-3 εβδομάδες, για κάτι που έγινε στην περιοχή μας, στην παραμονή λοιπόν των Χριστουγέννων, σε μία θρησκευτική εκδήλωση συμπολιτών, συντοπιτών, νομίζω Πακιστανών, οι οποίοι σε μία λοιπόν θρησκευτική τους εκδήλωση, επειδή κάποια συμπολίτησά μας νόμιζε ότι δεν σεβάστηκαν τα παιδιά που λέγαν τα κάλαντα τη συγκεκριμένη μέρα, έκανε μια επέμβαση μόνη της να καταστήλει αυτή τη... έτσι. Εάν λοιπόν σκεφτούμε ότι τώρα αντιδρούμε έτσι, εάν ξαφνικά στην περιοχή μας, από εκεί που είναι οι Πακιστανοί, οι Ινδοί, όποια μειονότητα μπορείς να σκεφτείς, πολλαπλασιαστούν, καταλαβαίνεις ότι θα αυξηθεί και η αντιδράση από τις τοπικές κοινωνίες. Μέχρι τώρα δεν υπάρχει μια συνύπαρξη υπάρχει όλα αυτά τα χρόνια με τις πολυπολιτισμικές κοινωνίες που έχουμε εδώ στην περιοχή μας. Σκέψου τι έχει να γίνει κάτω από την προπαγάνδα που υπάρχει αυτή τη στιγμή εις βάρος αυτών των ανθρώπων, τι εκρηκτικά πράγματα μπορεί να βιώσουν. Έτσι, απλά το επισημαίνω αυτό γιατί μου ήρθε στο μυαλό ακριβώς αυτό το δημοσίευμα. Και μάλιστα άλλος συμπολίτης μας επικροτούσε την μπράβο και καλά έκανες κτλ. Έτσι. Πάντως παρόλες τις φιλότιμες προσπάθειες που κάνουν για να εκφοβήσουν τους εργαζόμενους, τέλος πάντων το λαό μας απέναντι σε μια τέτοια εισβολή, νομίζω ότι και αν εξαιρέσουμε τις ομάδες των φασιστών και όσοι έχουν τέτοια φασίζουσα αντίληψη, νομίζω ότι ακόμα η κοινωνία μας αντιστέκεται, δηλαδή δεν το βλέπει ως έτσι. Μπορεί να της έχουν περάσει λίγο το φόβο, αλλά ακόμα αντιστέκεται και δουλεύει με το ανθρωπιστικό της πρόσωπο, βγάζει μια άλλη αντίληψη, θυμάται την προσφυγιά την ελληνική, νομίζω ότι ακόμα κρατάει ως κοινωνία. Θέλω να ελπίζω ότι είναι ευκαιριακό. Έτσι. Υπάρχει πλούσια εμπειρία από τον ελληνικό λαό όσον αφορά το θέμα της μετανάστευσης, ας πούμε, κατά καιρούς, και υπάρχει και μια πλούσια εμπειρία από πλευράς
αγώνων που έχει δώσει ο ίδιος ο λαός, που αυτοί οι αγώνες του δημιουργήσαν διαφορετικές ελπίδες και διαφορετικά όνια το πώς μπορεί να δει τον οποιονδήποτε άνθρωπο που μπορεί να βρίσκεται στο οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη. Να μην τον βλέπει εχθρικά. Αυτοί οι αγώνες δηλαδή που πέρασαν κατά καιρούς στη χώρα μας ήταν τέτοιοι που όχι μόνο μπορεί να ήταν αντιπολεμικοί, να ήταν απελευθερωτικοί, αν ξεκινήσουμε και από το ΕΑΜ κτλ. Και στη συνέχεια όλες οι συγκρούσεις που μπόρεσε και διαμόρφωσε ο ίδιος ο λαός απέναντι στο κατεστημένο, απέναντι στο κράτος και απέναντι στο διεθνή υπεραλισμό, ήταν αυτό που μπόρεσε και δημιούργησε και την ελπίδα και το πώς θα αντιμετωπίσω εγώ τον οποιονδήποτε άνθρωπο στην άλλη γωνιά του πλανήτη. Είναι ένα χαρακτηριστικό δηλαδή που μπορούμε να το δούμε ως πλούσια εμπειρία για το τι μπορούμε να κάνουμε και το τι μπορεί να κάνει ο καθένας από εμάς στη συγκεκριμένη κατάσταση που ζούμε σήμερα, για να μπορέσουμε να αναδιπλώσουμε πράγματα, να ξεδιπλώσουμε πράγματα μέσα στον ίδιο μας τον εαυτό και μέσα στην ίδια μας την κοινωνία. Δηλαδή τα κινήματα τα οποία μπορούν να δημιουργηθούν αντιπολεμικά, αντιιμπεριστικά, να έχουν χαρακτήρα απελευθέρωση του ίδιου του ανθρώπου από την καταπίεση που γεννά το ίδιο το κράτος και ο ίδιος ο εμπειριαλισμός, θα είναι τα στοιχεία αυτά που θα χαράξουν και την ελπίδα. Έτσι, μέσα μας. Κοίτα να δεις, αυτό που συμβαίνει και ότι ο λαός ακόμα δέχεται τους μετανάστες καλοπροαίρετα, συμβαίνει γιατί φεύγουν και από εδώ μετανάστες. Δηλαδή το ζει και μέσα στην ίδια την οικογένεια, φεύγουν τα παιδιά, το ζούμε στην καθημερινότητα. Εμένα άλλο με φοβίζει, ότι το σύστημα φοβάμαι ότι θα λειτουργήσει κατασταλτικά με βάση το φόβο και θα δημιουργήσει νόμους καταστολής όσον αφορά τους μετανάστες, αλλά οι νόμοι αυτοί θα ισχύουν και για μας. Δηλαδή μας κάνει περίεργο κάποια στιγμή να ακούσουμε ότι γιατί μαζευόσαστε τόσοι πολλοί μαζί. Πάμε σε άλλες εποχές. Πολύ με φοβίζει ότι έρχονται οι εποχές. Πολύ με φοβίζει ότι έρχονται αυτές οι εποχές. Είναι πολύ κοντά μας. Ήδη κάποιοι που ακούω στα μέσα ενημέρωσης το ζητάνε κιόλας. Γνωστός δημοσιογράφος το ζήτησε. Έτσι, να μην πούμε ονόματα. Μωρέ, να τα πούμε, γιατί να πούμε και να παραπούμε. Λοιπόν, τέλος πάντων, εγώ δεν θέλω να πω ονόματα, αλλά όλοι ξέρουν. Αυτό είναι που με φοβίζει, ότι θα υπάρξουν νόμοι καταστολής. Ακόμα θα φύγουν οι πρόσφυγες, θα μένουμε εμείς και οι νόμοι θα συνεχίσουν να ισχύουν για μας. Πάντα, όχι αυτό μόνο αυτό, για να το πάω και παραπέρα, αυτό φοβάμαι ότι θα συμβεί. Ακόμα για αυτές τις δημιουργίες των δίθεν hot spot, πώς τα λένε, των στρατοπέδων συγκέντρωσης που φτιάχνουν, δεν είναι μακριά η εποχή που πιθανότατα να χρησιμοποιηθούν και για μας. Και για μας. Έτσι. Καθόλου δεν είναι μακριά. Όχι. Όχι. Αφού θα υπάρχουν ήδη, να τα αξιοποιήσουμε κιόλας. Και τώρα που είπα και για hot spot, άλλη μια τώρα, έτσι απορία για την πολιτισμένη λοιπόν Ευρώπη και για το ενδιαφέρον που δείχνει λοιπόν για αυτούς τους ανθρώπους. Καθόμουν και σκεφτόμουν λοιπόν, θέλουν να φτιάξουν και φτιάξανε τα hot spot στην Ελλάδα, έτσι. Με μεγάλη πίεση πρέπει να φτιάξετε συγκεκριμένα αυτό, τα οποία λέει θα λειτουργήσουν σαν χώροι καταγραφής αρχικά των ανθρώπων αυτών και μετά πρόθεσής τους για την Ευρώπη. Αυτή τη στιγμή κανείς δεν προωθείται, δεν περνάει κανένας. Η πρόθεση έχει σταματήσει. Έχει σταματήσει, άρα μένουν αυτό.
Γιατί δεν έγινε η πρόταση λοιπόν από την Ευρώπη, και βάζω μέσα και τα μπουμπούκια τα δικά μας, να γίνουν αυτά τα hot spot στην Τουρκία. Δηλαδή, πριν περάσουν το Αιγαίο, αυτοί οι άνθρωποι και κινδυνεύσουν, αφού νοιαζόμαστε για τη ζωή τους, για να υποτάξουμε, να πατάξουμε τους δουλέμπορους, να φτιάξετε κύριοι hot spots στα παράλια της Τουρκίας. Ξέρετε ποια είναι τα δρομολόγια που ακολουθούν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι. Από ό,τι γνωρίζω έγινε αυτή η πρόταση. Από ποιον? Και γιατί από απορρίφθηκε? Θα σου πω γιατί απορρίφθηκε. Απορρίφθηκε γιατί δεν βολεύει τους Τούρκους. Ναι, δεν βολεύει τους Τούρκους, γιατί δεν θα μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους, και βέβαια απορρίφθηκε με τη δικαιολογία ότι εδώ τελειώνει η Ευρώπη, τα δικά μας σύνορα είναι η αρχή της Ευρώπης. Αυτή τη δικαιολογία βρήκανε και απορρίφθηκε γιατί δεν βολεύει. Τα δικά μας μπουκιά δεν έχω ακούσει εγώ κάτι τέτοιο. Ναι, υπόθηκε. Τα δικά μας. Τα δικά μας. Καταρχήν πρέπει να Το καταλάβουμε. ρωτάω αυτό, γιατί υπάρχει υποκρισία σε όλη αυτή την ιστορία. Για όλη αυτή την ιστορία νομίζω ότι η Τουρκία έχει πάρει και λεφτά για να δημιουργήσει, και τελικά μάλλον τα λεφτά τα φάγανε. Μάλλον υπάρχει μια υποκρισία σε όλο αυτό, με την έννοια ότι εμείς σκεφτόμαστε μια λογική έτσι όπως την εκφράζουμε. Είπε κάποιος ότι δεν θέλουν τους πρόσφυγες, όχι εμείς, το σύστημα. Προφανώς θέλει, φτηνά εργατικά χέρια θέλει. Ακριβώς. Εγώ δεν έχω την εκτίμηση ότι δεν θέλουν πρόσφυγες. Τους θέλουν ελεγχόμενους, τους θέλουν να πληρούν κάποιες προδιαγραφές. Ταλαιπωρημένους. Αν δεν θέλανε να είχαν πρόσφυγες, ας μην βομβαρδίζαν τη Συρία. Δηλαδή κουβεντιάζουμε και εμείς τώρα πώς θα λύσουμε το πρόβλημα και δεν κοιτάμε την αιτία. Δηλαδή νομίζω ότι σε κάθε πρόβλημα πρέπει να κοιτάς και την αιτία. Δηλαδή η αιτία είναι οι βομβαρδισμοί στη Συρία. Τι να κάνουμε τώρα? Βέβαια πρέπει να βρεις και τρόπους να ανακουφίσεις, να δώσεις λύση στο πρόβλημα και όλα αυτά. Αλλά εγώ δεν έχω την εκτίμηση ότι δεν τους θέλει το σύστημα, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν θέλει τους πρόσφυγες. Αν δεν ήθελε μπορούσε να και βρει τρόπους να μην υπήρχαν πρόσφυγες. Τους θέλει μέχρι κάποιο Τους θέλει μέχρι ένα σημείο και τους θέλει, και τους θέλει έτσι όπως τους θέλει. Και δημοπόλεμους σε μια χώρα, όποτε τους χρειαστεί να τους πάρει. Να τους έχει συνέχεια εξελιζωμένους. Έτσι. Ταλαιπωρημένους, για να μπορεί να τους κάνει και κουμάντο. Και να μην ξεφύγει από τον έλεγχο, γιατί χρησιμοποιεί τους μετανάστες για οποιασδήποτε αλλαγές. Όπως χρησιμοποίησαν τους μετανάστες στην Ελλάδα για αστική τάξη. Για να προχωρήσουν και να επιβάλλουν πράγματα τα οποία δεν τα ανεχόταν ο Έλληνας εργάτης, συνθήκες εργασίας, σχέσεις εργασίας, ημερομίσθια και οτιδήποτε άλλο, με τους σύγχρονους δουλέμπορους που κυριαρχούσαν στο δουλεμπόριο το ελληνικό, έτσι. Με νομοσχέδια που είχαν ψηφίσει οι ίδιες κυβερνήσεις τα προηγούμενα χρόνια, νομιμοποιώντας ας πούμε το δουλεμπόριο. Και η οποία τελικά είναι και κρόπορτα και για τους ίδιους τους εργαζόμενους. Δηλαδή η εξαθλίωση στα μεροκάματα αυτών των ανθρώπων αργά ή γρήγορα θα έχει επίδραση και στο μεροκάματο, στην αμοιβή, έτσι, των υπολείπων. Αυτό έγινε εδώ στη χώρα μας. Λοιπόν, ακριβώς αυτό έγινε. Δηλαδή, άλλο ένα μέτρο καταστολής και υποταγής των λαών. Γιατί αυτή τη στιγμή αν θέλανε να σταματήσουν τη ροή των μεταναστών, των ανθρώπων αυτών που ξεριζώνονται από τα σπίτια τους, θα μπορούσαν να σταματήσουν τον πόλεμο. Έτσι. Γιατί αυτοί οι ίδιοι δημιουργήσαν τον πόλεμο. Γερμανία, Ρωσία, Αμερική, Τουρκία, Σαουδική Αραβία κτλ. Που έχουν φτιάξει ένα πολύ ωραίο team με επιθετικό χαρακτήρα, με σκοπό να διαλύσουν όλο το συριακό κράτος και να μπορούν να το ελέγχουν αυτοί το κομμάτι αυτό που θέλει να ελέγχει ο καθένας, για να μπορέσει να έχει την ελπίδα του στο θέμα της ενέργειας, που είναι το βασικό θέμα
επιβίωσης, ας πούμε, αυτών των μεγάλων επιχειρηματιών, των καπιταλιστών σε παγκόσμιο επίπεδο. Μετά τα σκληρά λόγια του Μινάς πάμε σε ένα διάλειμμα.